κόσμος κινείται γρήγορα. Πολύ γρήγορα. Μια παρουσίαση 45 δευτερολέπτων είναι μεγάλη. Ας δούμε τα γεγονότα σε 30 δευτερόλεπτα. Οι περισσότεροι δεν θα ξεκινήσουν με οποιαδήποτε εταιρεία MLM γιατί δεν πιστεύουν ότι θα τα καταφέρουν. Δεν πιστεύουν ότι ένα δίκτυο 100, 1000, 10.000 ατόμων είναι κάτι εφικτό. Έτσι σκεφτόμουν κι εγώ, μέχρι που βρήκα το προϊόν που το ξέρουν όλοι και καταναλώνεται από το 83% του ενήλικου πληθυσμού. Και μάλιστα σε καθημερινή βάση. Βρήκα τη μέθοδο ανάπτυξης που δουλεύει για τον καθένα. Το προϊόν είναι ο καφές και η μέθοδος είναι η δικτύωση μέσω ίντερνετ. Όσοι πίνουν καφέ δεν ξεχνούν ποτέ τη συνήθειά τους. Όσοι πίνουν καφέ σπάνια μειώνουν την ποσότητα που καταναλώνουν. Όσοι πίνουν καφέ γνωρίζουν πολλούς άλλους που πίνουν και αυτοί καφέ. Το θέμα είναι, θα θέλετε να δοκιμάσετε ένα νέο διαφορετικό καφέ? Νομίζω ότι αξίζει μια δοκιμή. Τέλος χρόνου, 30 δεύτερα. Είναι τόσο απλό. Όσο βλέπατε το βίντεο, 120.000 κούπες καφέ καταναλώθηκαν ανά την Ευρώπη. Μάθετε τώρα πώς μπορείτε να κερδίσετε και εσείς από αυτό. Για άμεση πληροφόρηση, επικοινωνήστε μαζί μου σε αυτά τα στοιχεία.